Στο τι θα έχεις κάνει. Τι θα έχεις κάνει. Ναι, τι θα έχεις κάνει. Όλους εμάς να μας έχεις γαμίσει. Εσένα είσαι μεγάλος αστυνόμος. Είμαι μεγάλος αστυνόμος εγώ. Αστυνόμος δεν είμαι εγώ. Είσαι αλήθεια. Αυτά που λες όμως τα σέβεσαι εδώ που είσαι αυτή τη χώρα. Όχι. Και τι θα μας κάνεις εμάς όλους εδώ. Εγώ πίσω στη χώρα μου καλύτερα. Να πας στη χώρα σου. Ναι, θέλω. Ωραία. Στο καλό και με την νίκη, να πας στη χώρα σου. Στη χώρα μου τώρα, να απογράψω για το χαρτί να εντάξει, απλά να ξέρεις πριν πας όμως, θα έρθει η αστυνομία να σε πάρει τώρα. Γιατί τον βάρεσε στον οδηγό εδώ πέρα, και έχει μάρτυρες, έχει τόσους μάρτυρες. Έχει τόσους μάρτυρες. Στα αρχίδια μου μάρτυρας και εσένα, αλήθεια σου λέω, κλείσα κινητό και έλα ξύλο να σας γαμάω εσύ. Εκτός κανένας, αλήθεια σου λέω. Λέγε κι άλλα, συνέχισε. Ρε. Λέγε κι άλλα. Αλήθεια μπορώ να σου γαμίσω. Συνέχισε ρε, λέγε κι άλλα ρε. Λέγε κι άλλα. Συνέχισε, έτσι μπράβο. Όλες οι απαιτές δεν μοιάζουν. Συνέχισε, λέγε κι άλλα.